κόσμος. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω σε αυτήν την ενημέρωση. Καλό μήνα σε όλους. Εύχομαι αυτός ο μήνας να είναι η αρχή της καινούργιας σας ζωής. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μπήκατε σε αυτήν την ολιγόλεπτη ενημέρωση, όπου μέσα σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα μάθετε πώς μπορείτε να αποφεληθείτε είτε εσείς είτε κάποιον άλλο μέλος της οικογένειας σας από την επιχειρηματική ευκαιρία που προσφέρει η Herbalife. Πριν σας πω όμως για την επιχειρηματική ευκαιρία, θα ήθελα να γνωριστούμε. Ονομάζομαι Άγγελος Βανδόρος, είμαι 20 χρονών και πριν από 8 μήνες ξεκίνησα τη δική μου ιστορία με τη Herbalife. Παράλληλα, σπουδάζω στην ναυτιλιακή σχολή στον Πειραιά, οπότε είμαι πρώτο έτος και παράλληλα είμαι body transformation coach εδώ και 8 μήνες περίπου με την εταιρεία Herbalife Nutrition. Η δική μου ιστορία ξεκινά πριν από 8 μήνες όταν είχα τελειώσει την εκπαίδευση μου στα WIC και μπορείτε να φανταστείτε ότι λόγω της σωματικής καταπώνησης που είχε υπέστη το σώμα μου κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, είχε πέσει πάρα πολύ η ενέργεια μου, τα επίπεδα των αθλητικών επιδόσεων μου μειωθήκαν και γενικότερα το σώμα μου δεν ήταν στην καλύτερη φυσική κατάσταση που μπορούσε να ήταν. Οπότε, γι' αυτόν τον λόγο, έπρεπε να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου. Μέσα από το στρατό, πολλοί κόσμος μπορεί να καταλάβει ότι δεν μπορούσα να πετύχω αυτή την αλλαγή. Οπότε, έπρεπε να ψάξω από εξωτερικούς παράγοντες. Η μητέρα μου χρησιμοποιούσε τα προϊόντα, έχασε 10 κιλά μέσα σε 3 μήνες. Οπότε, ήβρα την ευκαιρία για να ενημερωθώ και εγώ. Πήγα στο δικό της coach, ξεκίνησα με το δικό μου πρόγραμμα μέσα στο στρατό, με διευκόλυνε πάρα πολύ και σιγά σιγά επέτυχα το δικό μου transformation. Αυτό είναι το δικό μου transformation. Μπορείτε να δείτε ότι επέτυχα και το στόχο που ήθελα, καθώς είχα πάρα πολύ χαμηλή ενέργεια πριν, οι αθλητικές μου αποδόσεις ήταν πολύ μειωμένες και δυσκολευόμουν πολύ να πιάσω υγιεινό φαγητό μέσα στο στρατό. Επίσης, μαζί με αυτά τα ωφέλη και τους στόχους που επέτυχα, κατάφερα να βελτιώσω ακόμα περισσότερο το σώμα μου. Και φαίνεται στις φωτογραφίες. Μετά από τη Herbalife έχω απεριόριστη ενέργεια, οι αθλητικές μου αποδόσεις ανεβήκαν και ειδικά τώρα που είμαι φοιτητής, η διατροφή μου είναι ακόμα καλύτερη, γιατί μπορείτε να φανταστείτε όσοι είσαστε φοιτητές τι είδους φαγητών μπορεί να φάει κάποιος που δεν έχει και το μεγάλο εισόδημα για να μπορέσει να κάνει τον budget του. Έτσι, σιγά σιγά επέτυχα το δικό μου transformation. Πάρα πολλοί κόσμος γύρω μου άρχισε να με ρωτά. Έκανα τους πρώτους μου πελάτες και μέσα σε μόλις 2 μήνες κατάφερα να ξεκλειδώσω έναν επίπεδο όπου πήγαμε εγώ και η σύντροφός μου σε ταξίδι στο Μάντσεστερ για μια παρευρωπαϊκή εκπαίδευση. Επίσης, η εταιρεία για αυτό το επίτευγμα μου μας αντάμιψε και εμένα αλλά και τη σύζυγό μου με 170 ευρώ αξίας εισιτήριων εισόδου και για τους δύο μας. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε πάνω από 340 ευρώ και για τους δύο. Για δύο παιδιά 19 χρονών, αυτό ήταν ένα από τα καλύτερα πράγματα. Έχουμε εδώ και από το Σεπτέμβρη που πήγαμε σε αυτό το γεγονός, άλλαξε πάρα πολλά το mindset μας. Επιτύχαμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Η φωτογραφία στο κέντρο είναι με έναν άτομο το οποίο θέλω να κρατήσετε το πρόσωπο του, καθώς να σας πω πιο μετά ποιος είναι. Αλλά και στις υπόλοιπες φωτογραφίες μπορείτε να δείτε ότι λόγω αυτής της βελτίωσης των αθλητικών μου αποδόσεων κατάφερα να ολοκληρώσω τον μαραθώνιο της Αθήνας, αλλά και να έχω έναν απίστευτο lifestyle. Ένας από τους λόγους που αγάπησα την εταιρεία είναι το γεγονός ότι από την αρχή, αλλά και τώρα, ξεκινήσαμε μέσα σε μια ομάδα, μέσα σε μια οικογένεια την οποία αποκαλώ εγώ, όπου ο καθένας κερδίζει άμα βοηθήσει κάποιον άλλον και όλοι θέλουμε το καλό της ομάδας. Μπορείτε να δείτε ότι την αποκαλώ οικογένεια, αυτήν την ομάδα, καθώς πάνω αριστερά είναι η μητέρα μου, η οποία με έχει βοηθήσει εμένα να πετύχω τα δικά μου επιχειρηματικά, τις δικές μου επιχειρηματικές εξελίξεις, και είναι στη βράβευση μου σε ένα γεγονός το οποίο έγινε τον Ιανουάριο, αλλά και στις υπόλοιπες φωτογραφίες βλέπετε ότι όλοι είμαστε με χαμόγελα και όλοι ζούμε μια απίστευτη ζωή. Να μην μακρηγορώ για εμένα, πάμε λίγο για την εταιρεία μας. Όλα ξεκίνησαν από εκείνον το άτομο εκεί που βλέπετε στην οθόνη, τον Matt Hughes, ο οποίος είναι ο ιδρυτής της εταιρείας μας, όπου
Σε ηλικία 18 χρονών είδε τη μητέρα του να πεθαίνει από υπερβολική δοσολογία διαιτητικών χαπιών, τα οποία τα είχαν συνταχογραφήσει ήδη οι γιατροί, ούτως ώστε να χάσει κιλά για να πιάσει ένα ρόλο που ήθελε να πιάσει στο Hollywood σαν ηθοποιός που ήταν. Έτσι, σαν 18 χρονών, ο Μάρκ δεν μπορούσε να καταλάβει πώς ένας άνθρωπος μπορούσε να φτάσει μέχρι το φεγγάρι, αλλά δεν μπορούσε να βρει έναν υγιεινό τρόπο να ελέγξει το βάρος του. Έψαξε σε όλον τον κόσμο, εταξίδεψε σε όλον τον κόσμο και δημιούργησε τη Herbalife, η οποία υπάρχει εδώ και 45 χρόνια. Βρισκόμαστε σε πάνω από 95 χώρες με ένα δίκτυο πάνω από 100 εκατομμύρια καταναλωτές καθημερινά. Για τα άτομα τα οποία είναι λίγο πιο του οικονομικού, η εταιρεία μας είναι εισηγμένη στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, ένα από τα πιο σκληρά χρηματιστήρια σε όλον τον κόσμο, από το 2004. Είμαστε μια επιχείρηση με σκοπό, καθώς κύριο μέλημα μας είναι να βοηθήσουμε ανθρώπους να ζήσουν την καλύτερη ζωή που θα μπορούσαν ποτέ τους να ζήσουν. Τώρα, ανεξαρτήτως του στόχου σου, είτε είσαι ένας φοιτητής, ένας στρατιώτης ο οποίος θα ήθελε να βγάλεις έναν έξτρα εισόδημα για να καλύψεις τα έξοδα σου, είτε να κάνεις μερικά ταξίδια σαν ένας φοιτητής που έχει τον ελεύθερο χρόνο, είτε θα ήθελες να δημιουργήσεις μια οικογενειακή ή φιλική επιχείρηση, να σας πω ότι την επιχείρηση αυτή την ξεκινήσαμε εγώ, η μητέρα μου, η σύντροφος μου και ο μικρός μου αδερφός και στο μέλλον και ο μικρότερος μου αδερφός, με μηδενικό σχεδόν κέρδος. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε πόσο απίστευτο είναι αυτό το πράγμα, ιδιαίτερα όσοι έχετε τη δική σας επιχείρηση. Είτε απλά θα ήθελες να εργαστείς από το σπίτι σου και να κάνεις τη δουλειά σου με τα δικά σου ωράρια όποτε θέλεις, όσο θέλεις, η Herbalife μπορεί να σου το καλύψει. Τώρα, για ποιο λόγο τα προγνωστικά βάζουν την επιχειρηματική ευκαιρία της Herbalife σαν μια από τις καλύτερες ευκαιρίες αυτή τη στιγμή? Για τον λόγο ότι βρισκόμαστε ανάμεσα στις τρεις από τις μεγαλύτερες στάσεις. Πρώτα απ' όλα, τα αυξανόμενα ποσοστά παχυσαρκίας, καθώς χρόνο με το χρόνο τα ποσοστά παχυσαρκίας σε όλον τον κόσμο, ιδιαίτερα όμως στην Ελλάδα και στην Κύπρο, αυξάνονται. Δυστυχώς, έχουμε την πρωτιά η Ελλάδα και η Κύπρος σε αυτήν την κατηγορία. Επίσης, υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων οι οποίοι μεγαλώνουν και θα ήθελαν τα επόμενα τους χρόνια να τα ζήσουν με καλύτερη ποιότητα ζωής, αλλά να ζήσουν και περισσότερα χρόνια. Και ο τρίτος τομέας ο οποίος καλύπτει η δική μας ευκαιρία είναι το γεγονός ότι η επιχειρηματικότητα ανεβαίνει ραγδαία. Πάρα πολλοί κόσμος θα ήθελε να δημιουργήσει τη δική του επιχείρηση μέσα από το σπίτι του, μέσα από τη δική του άνεση, με τους δικούς του όρους. Και αυτόν ακριβώς καλύπτει η δική μας ευκαιρία. Τώρα, η φιλοσοφία μας ποια είναι? Η φιλοσοφία μας είναι το ότι ένας άνθρωπος θα έπρεπε να παίρνει όλα τα θρεπτικά, όλες τις βιταμίνες και ό,τι χρειάζεται το σώμα του από τη διατροφή του. Γι' αυτόν τον λόγο η Herbalife είναι η νούμερο 1 επωνυμία στον δραστήριο και υγιεινό τρόπο ζωής. Είτε είσαι ένα άτομο το οποίο θέλεις να ελέγξεις με έναν υγιεινό τρόπο το βάρος σου, είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω, μπορείς να το πετύχεις με τα προϊόντα μας και την καθοδήγηση. Είτε θα ήθελες απλά να έχεις καλύτερη υγεία μέσα στη μέρα σου και να κάνεις καλύτερες επιλογές στο τι θα βάλεις στον οργανισμό σου, και αυτό μπορούμε να το καλύψουμε. Αλλά αν είσαι και έναν άτομο το οποίο είναι δραστήριο, θέλεις να αυξήσεις τις αποδόσεις σου όπως ήμουν εγώ στην αρχή, μπορείς να το πετύχεις. Καθώς έχουμε μια απίστευτη αθλητική σειρά η οποία μπορεί να καλύψει έναν άτομο κατά τη διάρκεια όλης της μέρας. Τώρα, όπως σας είπα, τα προϊόντα φτιάχνονται και καθοδηγούνται στη δημιουργία τους από μια ομάδα παγκόσμιων επιστημόνων, γιατρών και διδακτόρων που δεν μπορείτε να έβρετε καλύτερους. Άτομα με πτυχία, με διδακτορικά, με Νόμπελ, είναι σε αυτόν το κομμάτι, ελέγχουν όλη τη διαδικασία δημιουργίας των προϊόντων, ούτως ώστε έναν άτομο το οποίο θα τα καταναλώσει να ξέρει ότι καταναλώνει το καλύτερο προϊόν που θα μπορούσε να καταναλώσει. Ο κύριος εκεί, Λουίτζι Γκράντον, είναι ο άνθρωπος ο οποίος έβγαλε φωτογραφία στην αρχή στο ταξίδι μου στο Μάντσεστερ, και μπορείτε να δείτε ότι μέσα από αυτήν την κίνηση και οι υπόλοιποι βέβαια βρίσκονται κοντά στο συνεργάτη,
κοντά στον καταναλωτή, ούτως ώστε να ξέρουν ακριβώς ποιες είναι οι ανάγκες και τι θα ήθελε για να καλύψει στο 100% της μέρας του ο σύγχρονος άνθρωπος. Εννοείται δεν θα μπορούσαμε να λείψουμε επίσης από αυτήν την επιτροπή με τον δικό μας γιατρό και επιστήμονα, τον Δ. Γιώργο Μουλίνο, με έναν απίστευτο βιογραφικό και έχουμε την ευκαιρία εμείς σαν συνεργάτες να εκπαιδευόμαστε από τον ίδιο είτε online είτε και από κοντά. Όταν θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε κάποια πράγματα από τον ίδιο, μην τη χάσετε. Πάμε να δούμε μερικά από τα transformations που είχαν μερικοί στην αρχή πελάτες, αλλά αυτή τη στιγμή συνεργάτες της ομάδας μας. Γεια σας, είμαι η Αντιγόνη Ιωάννου, είμαι στενογράφος στο Δικαστήριο Λευκωσίας. Έχω χάσει 12 κιλά με τη διατροφή και τα προϊόντα της Herbalife και τα διατηρώ εδώ και 2 χρόνια και εννοείται θα συνεχίσω. Ασχολούμαι και part-time με το κομμάτι του business και αναλόγως το πόσο δουλεύω κερδίζω από 200 μέχρι 400 ευρώ το μήνα. Γεια σας, είμαι η Κατερίνα Φικάρδου, είμαι νοσηλεύτρια. Έχω χάσει με τη διατροφή της Herbalife και μέσα από τα παιχνίδια αυτή τη Marathon Game 20 κιλά. Τα διατηρώ τους τελευταίους μήνες και τώρα θα συνεχίσω για το τελικό μου αποτέλεσμα. Ασχολούμαι και με το επιχειρηματικό πλάνο της Herbalife για έξτρα εισόδημα. Ασχολούμαι part-time και ανάλογα με το πόσο δουλεύω βγάζω από 200 έως 800 ευρώ το μήνα. Γεια σας, ονομάζομαι Νικόλα Ανδρέου. Την εταιρεία Herbalife τη γνώρισα πριν μερικά χρόνια γιατί ήθελα να αλλάξω το βάρος μου προς τα κάτω. Μέσα σε 2 21 day challenge έχω φτάσει το δικό μου αποτέλεσμα πλην 5% λίπους. Δεν σταμάτησα εκεί, είδα την επαγγελματική ευκαιρία και από τότε βοηθώ ανθρώπους να αλλάξουν και αυτή τις διατροφικές τους συνήθειες. Τα εισοδήματά μου έχουν φτάσει και μέχρι 1.500 ευρώ. Είμαι ο Λευτέρης Πετρίδης, ξεκίνησα πριν λίγα χρόνια σαν πελάτης με την εταιρεία Herbalife, είχα το δικό μου αποτέλεσμα και έτσι βοηθήσα κόσμο μέσα από την οικογενειακή μου επιχείρηση που είχα DIY να έχει τα δικά του αποτελέσματα. Μέσα στον καιρό της κρίσης η επιχείρηση μου δεν πήγαινε και τόσο καλά, έτσι αναγκαστικά την έκλεισα, εκπαιδεύτηκα στην Κύπρο, στο εξωτερικό, τέλειωσα personal trainer για να μπορώ να βοηθώ τον κόσμο να έχει καλά αποτελέσματα μέσω της διατροφής και της άσκησης. Έχω ελευθερία χρόνου και οικονομική ανεξαρτησία. Ευχαριστώ την εταιρεία Herbalife. Καλησπέρα μας, εγώ ονομάζομαι Ελένη Σελεάρη, είμαι κομμότρια στο επάγγελμα και part-time Herbalife. Όταν είχα φτάσει εγώ, μανούλα 2 παιδιών, στο δικό μου σωματικό αποτέλεσμα και είχα φανταστική ενέργεια, με ρωτάγανε όλοι πώς τα καταφέρνω. Και τώρα εγώ βοηθάω κόσμο να φτάσουν στο δικό τους αποτέλεσμα μαζί με τη δική μου ομάδα. Όταν είχα ξεκινήσει, τα εισοδήματα μου ήταν περίπου στα 200 ευρώ. Τώρα, part-time, πηγαίνω ταξίδια, πηγαίνω σεμινάρια, αλλαγή εντελώς mindset και τα εισοδήματά μου είναι σχεδόν 900 ευρώ το μήνα. Οπότε, αν το σκέφτεστε, πάρτε την απόφαση. Ονομάζομαι Χριστιανά Θεοφίλου. Την εταιρεία Herbalife την γνώρισα σαν καταναλώτρια πριν μερικά χρόνια στην προσπάθεια μου να αυξήσω το βάρος μου αφού ήμουν πάρα πολύ αδύνατη. Μέσα σε 1 χρόνο κατάφερα να βάλω 10 μυϊκά κιλά και με αφορμή το δικό μου αποτέλεσμα ο κόσμος ξεκίνησε να με ρωτά τι είναι αυτό που κάνω και άλλαξα τόσο πολύ. Σαν λογίστρια που ήμουν τότε ήθελα έναν έξτρα εισόδημα γύρω στα 300-500 ευρώ για να μπορώ να κάνω το lifestyle το οποίο επιθυμούσα. Όμως με κέρδισε η όλη διαδικασία της εταιρείας Herbalife με τα ταξίδια, με την ελευθερία χρόνου και το δραστήριο τρόπο ζωής τον οποίο προσφέρει. Έτσι πλέον έχω τη δική μου επιχείρηση με εισοδήματα πέραν των 2.500 ευρώ το μήνα. Γεια σας, ονομάζομαι Αυξένης Ευαγγέλου, ξεκίνησα Herbalife για να κάνω business, ήμουν με 3 δουλειές, είχα ένα κινέζικο εστιατόριο, DVD Club και είχα κατάστημα με computers, προγραμματιστής ηλεκτρονικών υπολογιστών έχω σπουδάσει. Ξεκίνησα για να έχω περισσότερο χρόνο στη Herbalife γιατί δουλεύοντας από το σπίτι, τους πρώτους μήνες ξεκίνησα να έχω ένα εισόδημα γύρω στα 200-300 ευρώ online μέσα από τον κύκλο μου. Σήμερα έχω περισσότερο από 10.000 ευρώ και το έχω κάνει καριέρα.
Το αποτέλεσμα το σωματικό μου είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Είμαι στα 47 μου και πλέον ζω έναν υπέροχο και δραστήριο τρόπο ζωής. Μπορείτε να δείτε πως υπάρχει κόσμος ο οποίος άλλαξε το σώμα του και έκαμε διαφορετικό αποτέλεσμα ο καθένας μας. Κάποιοι βάλαν, κάποιοι χάσαν, κάποιοι αλλάξαν εντελώς το σώμα τους και αυτό είναι το υπέροχο. Τώρα, ένας από τους λόγους που ξεκίνησα με αυτήν την ευκαιρία είναι είναι το γεγονός του ότι είχα πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Καθώς είναι μια ευκαιρία η οποία δεν έδωσε σημασία στην ηλικία μου, σαν ένα παιδί 19 χρονών, δεν θα μπορούσα να βρω πουθενά καμιά δουλειά η οποία θα μπορούσε να μου δώσει μια τόσο μεγάλη πιθανότητα να εξελιχθώ σε έναν απίστευτο άτομο. Δεν έδωσε καμία σημασία στο επαγγελματικό μου υπόβαθρο, καθώς είχα τελειώσει μόνο το Λύκειο και το στρατό. Τυχαίο δεν είχα, ωστόσο στην εγγραφή μου δεν υπήρχε καμία σημασία αυτόν και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Και η εμπειρία μου. Μπορείτε να φανταστείτε ότι ακόμα και έναν άτομο το οποίο θα τελειώσει τη σχολή του, θα πιάσει το πτυχίο του, θα πάει να βρει δουλειά και το πρώτο πράγμα που θα ακούσει είναι την απόρριψη με τη δικαιολογία ότι δεν έχει εμπειρία. Ενώ μόλις εκείνη τη στιγμή είχε βγει από τη σχολή. Και είναι πράγμα πάρα πολύ λυπηρό αυτό. Ευτυχώς στη δική μας ευκαιρία δεν το κάνουμε. Επίσης, το μόνο πράγμα που έχει σημασία και το μόνο πράγμα που απαιτούμε από τα άτομα τα οποία θα ξεκινήσουν είναι η θετική σου διάθεση, είναι η προθυμία σου να μάθεις, αλλά και να δοκιμάσεις καινούργια πράγματα, αλλά και η ικανότητά σου να βοηθάς ανθρώπους. Το τελευταίο, η ικανότητα σου να βοηθάς ανθρώπους είναι πάρα πολύ σημαντικό, καθώς βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά επαγγέλματα έξω στον κόσμο, τα οποία κύριος στόχος είναι να αλλάξουν τη ζωή των συνανθρώπων μας, αλλά δεν ανταμείβονται ανάλογα με αυτό που θα προσφέρουν. Δουλεύουν τόσο σκληρά, αλλά η ανταμοιβή τους είναι μηδαμινή, χωρίς καμία επιβράβευση κιόλας. Τώρα, έναν άλλο πλεονέκτημα είναι το γεγονός ότι είναι πάρα πολύ επεκτάσιμη αυτή η επιχείρηση. Καθώς ξεκίνησα σαν φοιτητής με έναν επιπλέον εισόδημα, στην αρχή είχα τα πρώτα μου 100 ευρώ και τώρα κλείνουμε μήνες πάνω από 1.000 ευρώ κάθε μήνα. Μπορείτε να φανταστείτε ένα φοιτητή τι lifestyle θα μπορούσε να κάνει με 1.000 ευρώ. Ωστόσο, η εταιρεία δεν μένει ως εκεί, καθώς μπορεί να σε βοηθήσει να αναπτυχθείς μέχρι και σε πολλές δεκάδες χιλιάδες ευρώ κάθε μήνα. Είναι πάρα πολύ ευέλικτη, καθώς εγώ όταν ξεκίνησα βρισκόμουν στην Κύπρο, τώρα που είμαι φοιτητής στην Αθήνα συνεχίζω να το κάνω και όχι μόνο δεν είχα μια ισορροπημένη, δεν έμεινα στάσιμος, δεν είχα μια στάσιμη πορεία, αλλά το επέκτηνα και το ανέπτυξα ακόμα περισσότερο. Δεν χρειάζεται να είμαι σε ένα συγκεκριμένο χώρο, μέσα από το τηλέφωνο μου μπορώ να δουλέψω και αυτό είναι απίστευτο. Επίσης, μπορώ να δημιουργήσω πελάτες και συνεργάτες σε 90 χώρες σε όλον τον κόσμο, είτε όταν θα ήθελα να αλλάξω χώρα, να δημιουργήσω ξανά ένα δίκτυο από εκεί που βρίσκομαι. Η υποστήριξη που έχουμε είναι απίστευτη. Μπορείτε να φανταστείτε ότι έχουμε μια από τις καλύτερες κοινότητες, μια από τις καλύτερες ομάδες και σαν φοιτητής εγώ 20 χρονών είχα την ευκαιρία να μιλήσω πάρα πολύ κοντά με άτομα τα οποία βγάζουν πολλές δεκάδες χιλιάδες ευρώ κάθε μήνα, άτομα τα οποία είτε θα με βοηθούσαν, θα είχαν κάποια δικό τους όφελος, είτε είχα και επικοινωνία με άτομα τα οποία δεν έχουν καθόλου όφελος μαζί μου. Ωστόσο, επειδή είναι τόσο απίστευτη η κοινότητά μας, όλοι βοηθάμε όλους και αυτό έρχεται πίσω σε εμάς. Είναι πάρα πολύ ουσιαστική η δική μας ευκαιρία, καθώς προσθέτουμε αξία στη ζωή του κόσμου και ανταμοιβόμαστε κάνοντας αυτό το πράγμα. Τι καλύτερο από αυτό. Και πάρα πολλοί κόσμος δουλεύει πάρα πολλά σκληρά μέσα στη δουλειά του, δεν παίρνει ούτε έναν ευχαριστώ. Στη δική μας περίπτωση, από το παραμικρό που θα κάνεις, από το πιο μικρό επίτευγμα που θα πετύχεις, έχεις αναγνώριση, έχεις επιβράβευση και από τα άτομα της ομάδας σου, αλλά και από άτομα άλλων ομάδων, και αυτό μπορεί να γίνει είτε σε γεγονότα στη δική σου χώρα, αλλά και σε διεθνείς, πανευρωπαϊκά ή και παγκόσμια γεγονότα. Τι απίστευτο, τι τέλειο πράγμα είναι αυτό.
Τώρα θα με ρωτήσετε, είπαμε πάρα πολλά πράγματα. Πώς όμως κάποιος μπορεί να δουλέψει αυτή την επιχείρηση? Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι και αυτός είναι ο λόγος που καθιστά αυτή την επιχείρηση και αυτή την ευκαιρία τόσο ευέλικτη, ούτως ώστε να μπορεί να ασχοληθεί οποιοδήποτε μαζί της. Ένας από τους κύριους λόγους αυτή τη στιγμή, ένας από τους κύριους τρόπους που μπορεί να ξεκινήσει κάποιος να δουλεύει και ο πιο διαδεδομένος είναι τα social media. Ωστόσο, μέσα στο σύστημα εκπαιδεύσεων μας έχουμε διάφορους άλλους τρόπους, όπως είναι τα shake parties, τα skin parties, διάφορες γυμναστικές, και αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια φάση όπου θα λανσάρουμε έναν από τα πιο δυνατά project μας, όπου θα είναι με 21-day challenges αλλά και 10ημερα challenges από το κινητό σας online, όπου έτσι θα μπορέσετε να βοηθήσετε ακόμα περισσότερο τους επερχόμενους σας μελλοντικούς πελάτες, αλλά να αναπτυχθείτε κι εσείς με έναν πιο εύκολο τρόπο. Τώρα, πώς μπορεί να βγάλει κάποιος κέρδος μέσα από αυτήν την ευκαιρία? Υπάρχουν δύο τρόποι. Πρώτος τρόπος, βοηθώντας άτομα να αλλάξουν τη σωματική τους κατάσταση, και δεύτερος τρόπος, δημιουργώντας μια ομάδα από άλλα άτομα που θα βοηθήσετε όλοι μαζί ακόμα περισσότερον κόσμο. Αυτό να το κρατήσετε, καθώς αυτή τη στιγμή ο κόσμος και ο πληθυσμός που αναζητά αυτόν που κάνουμε είναι τεράστιος. Ωστόσο, οι συνεργάτες και ο αριθμός συνεργατών που είναι αυτή τη στιγμή είναι τόσο μικρός και δεν μπορούμε να καλύψουμε όλη αυτή την ανάγκη, όλη αυτή τη ζήτηση. Γι' αυτό εμείς ψάχνουμε τώρα καινούριους συνεργάτες οι οποίοι θα αναπτυχθούν, θα δημιουργήσουν τη δική τους επιχείρηση και θα βοηθήσουμε ακόμα περισσότερον κόσμο. Στη Herbalife δεν υπάρχει βασικός μισθός, ωστόσο υπάρχουν 5 πηγές εισοδήματος. Πρώτος και γρηγορότερος τρόπος είναι το λιανικό κέρδος, όπου μπορείς να έχεις από 25% μέχρι και 50% κέρδος, ξεκινώντας από την αρχική έκπτωση του 25% μέχρι και δουλεύοντας το σιγά σιγά θα φτάσεις μέχρι και το 50%. Ωστόσο, εδώ μπορεί κάποιος ο οποίος θέλει να δουλέψει λίγο περισσότερο, είναι σε εισαγωγικά λίγο πιο έξυπνος από τους υπόλοιπους, ο οποίος θα ήθελε να ξεκινήσει από το 35% ή και από το 42%, και η εταιρεία μας έχει διασφαλίσει αυτόν το δικαίωμα. Μπορείτε να μιλήσετε με τα άτομα τα οποία σας έχουν προσκαλέσει, και αφού θα ξεκινήσετε, να ξεκινήσετε με καλύτερες τιμές, με καλύτερη έκπτωση, που σημαίνει καλύτερο κέρδος από την αρχή. Τώρα, όταν δημιουργήσετε τη δική σας, η εταιρεία θα σας ανταμείψει με την διαφορά που έχετε από το συνεργάτη σας και εσείς. Αυτό ονομάζεται χοντρικό κέρδος. Αν κάποιος είναι στο 25% και εσείς είσαστε στο 50%, η εταιρεία θα σας ανταμείψει με τη διαφορά. Δεν τα παίρνει από την τσέπη του ατόμου που βοηθάτε, αλλά η ίδια εταιρεία σας ανταμείβει. Τώρα, όταν δημιουργήσετε τη δική σας ομάδα, η ίδια η εταιρεία θα σας ανταμείψει μέχρι και 5% επί όλες τις πωλήσεις ολόκληρης της ομάδας. Είναι ένα απίστευτο πράγμα όταν κάτσετε και το σκεφτείτε. Εννοείται δεν μένει μέχρι εκεί η εταιρεία μας, καθώς δίνει μηνιαία και ετήσια μπόνους στους καλύτερους συνεργάτες σε όλον τον κόσμο, με το 1% όλων των πωλήσεων ανά το παγκόσμιο. Μπορείτε να καταλάβετε ότι αυτό το ποσό είναι τεράστιο αν κάτσετε να δείτε τα κέρδη και γενικότερα τις πωλήσεις που έχει κάνει η εταιρεία μας τον προηγούμενο χρόνο. Είναι μια διεθνής επιχείρηση. Μπορείτε να δημιουργήσετε πελάτες, συνεργάτες και να ταξιδέψετε σε όλες τις χώρες τις οποίες λειτουργεί η Herbalife, και είναι πάνω από 95. Τώρα, από την αρχή, εγώ αξιοποίησα την κάθε δυνατότητα που είχα σαν διανομέας. Είχα την υποστήριξη από όλη την ομάδα της εκπαιδεύσης, είτε online είτε και offline, αλλά και από τα σεμινάρια τα οποία μου παρήχε η ίδια η εταιρεία, είτε στη χώρα μου αλλά και στο εξωτερικό. Η εμπιστοσύνη είναι μία από τις βασικές αξίες στις οποίες έχει χτιστεί ολόκληρη αυτή η εταιρεία, καθώς υπάρχουν προϊόντα και όλα μας τα προϊόντα είναι υψηλής ποιότητας. Όποιος έχει δοκιμάσει και έχει πετύχει το δικό του αποτέλεσμα μπορεί να το διαβεβαιώσει. Δεν απαιτείται ελάχιστη μηνιαία αγορά προϊόντων, οπότε μπορείτε να το κάνετε με τη δική σας άνεση, και 100% εγγύηση επιστροφής χρημάτων. Επίσης, αυτή η εμπιστοσύνη μπορεί να φανεί στο γεγονός ότι υπάρχει εδώ και 45 χρόνια. Μια εταιρεία, για να υπάρξει
για να υπάρχει εδώ και 45 χρόνια σημαίνει ότι έχει χτίσει όλη της την δουλειά πάνω στην εμπιστοσύνη μεταξύ πελατών αλλά και συνεργατών. Μπορείς να το κάνεις όπως θέλεις, όπου και αν είσαι, όσο θα ήθελες εσύ να το αναπτύξεις. Επηρεάζουμε θετικά άλλους ανθρώπους και αυτό είναι η δική μας ανταμοιβή. Επίσης όμως έχουμε και την οικονομική ανταμοιβή, η οποία είναι και αυτή απίστευτη. Έχουμε έναν ευέλικτο ωράριο, οπότε μπορείς να περάσεις τις ώρες που θέλεις εσύ, χωρίς να έχεις κάποιον ο οποίος θα σου πει πότε θα πάει δουλειά, πότε θα περάσεις χρόνο με την οικογένεια σου και χωρίς να σε πιέζει να κάνεις οτιδήποτε σου πει. Έχεις δύο επιλογές αυτή τη στιγμή. Η πρώτη είναι να ξεκινήσεις σαν part-time, μία από τις πιο έξυπνες επιλογές που μπορείς να κάνεις και να χτίσεις σιγά σιγά το εισόδημά σου, ούτως ώστε τα εισοδήματα της part-time δουλειάς σου να ξεπεράσουν τα εισοδήματα της full-time δουλειάς σου. Είτε αν είσαι ένα άτομο το οποίο θα ήθελες να ενασχοληθείς πλήρως με αυτή την ευκαιρία, μπορείς να το ξεκινήσεις σαν full-time business, να πάρεις όλη την υποστήριξη που παρέχεται και να γίνεις ένας απίστευτος συνεργάτης στα επόμενα χρόνια. Το επόμενο μας βήμα τώρα ποιον είναι? Ακριβώς μόλις τελειώσουμε αυτή τη συνάντηση, να επικοινωνήσετε με το άτομο που σας έχει προσκαλέσει και όλα ξεκινάνε από αυτόν το πακέτο. Είναι το πακέτο ανεξάρτητου συνεργάτη, το οποίο σας ξεκλειδώνει όλα τα δικαιώματα για να δημιουργήσετε τη δική σας επιχείρηση. Κοστίζει μόνο 68 ευρώ. 68 ευρώ για να χτίσετε μια επιχείρηση η οποία θα σας αποφέρει χιλιάδες ευρώ μελλοντικά. Και επίσης μέσα στο πακέτο εγγραφής υπάρχει και προϊόν για δική σας προσωπική χρήση, ούτως ώστε να επιβεβαιώσετε και εσείς το γεγονός ότι αυτά τα προϊόντα είναι απίστευτης ποιότητας. Πώς ξεκινάμε? Όπως σας είπα, ερχόμαστε σε επικοινωνία με το άτομο που μας έχει προσκαλέσει, αγοράζουμε το πακέτο μέλους και βάζουμε αμέσως πλάνο εκπαίδευσης και δράσης, ούτως ώστε να έχουμε και αύριο κιόλας τα πρώτα μας εισοδήματα. Είναι εφικτό αν ξεκινήσετε αυτή τη στιγμή και αύριο να έχετε τα πρώτα σας 50 ή 100 ευρώ. Ανυπομονώ πάρα πολύ να είσαι εσύ το επόμενο άτομο το οποίο θα προσκαλέσω και θα καλωσορίσω στην ομάδα μας. Θα χαρώ πάρα πολύ είτε να σε γνωρίσω από κοντά είτε και από online. Και θα κλείσω με μια τελευταία εισήγηση από εμένα και είναι συγκεκριμένα για τα άτομα τα οποία ακούνε πρώτη φορά τη Herbalife. Από τη στιγμή που μείνατε μέχρι το τέλος, σημαίνει ότι είσαστε ένα ανήσυχο πνεύμα. Σημαίνει ότι ψάχνετε κάτι περισσότερο από τον υπόλοιπο μέσον κόσμο. Μην κάνετε το λάθος να χάσετε την ευκαιρία αυτή τη στιγμή και να μην γίνετε συνεργάτες σε αυτή την επιχείρηση χτες κιόλας. Καθώς όταν βγείτε ξανά στον κόσμο, ο κόσμος θα σας θάψει πάλι τα όνειρα. Και επειδή είσαστε ένα ανήσυχο πνεύμα, μετά από 20 χρόνια θα ξανακούσετε για την επιχείρηση μας, για τη Herbalife, την καλύτερη εταιρεία. Είτε θα παρευρεθείτε σε μια online ενημέρωση, είτε ακόμα χειρότερα για εσάς, θα έχετε πάει σε μια συνάντηση διαζώσης. Μην κάνετε το λάθος να ξεκινήσετε μετά από 20 χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με αφιερώσατε αυτά τα 30 λεπτά από το χρόνο σας. Σας εύχομαι η ζωή σας να γίνει απίστευτη μετά από αυτή την ενημέρωση και ανυπομονώ να σας γνωρίσω από κοντά. Καλόν υπόλοιπο.